Η ψυχολογία του standing στην κίνηση. Με άλλα λόγια, γιατί νιώθουμε αγχωμένοι όταν είμαστε κολλημένοι στην κίνηση? Η εμπειρία του να είμαστε κολλημένοι στην κίνηση είναι συνδεδεμένη με αυξημένα επίπεδα στρες και αγωνίας για πολλούς ανθρώπους. Γιατί όμως συμβαίνει αυτό? Αυτό μπορεί να εξηγηθεί με βάση μία σειρά ψυχολογικών και φυσιολογικών παραγόντων. Πρώτον, η αίσθηση έλλειψης του ελέγχου. Η αίσθηση αυτή ότι δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι για να καθορίσουμε την ταχύτητα και τη ροή της κίνησης προκαλεί αίσθημα αδυναμίας και ανησυχίας. Δεύτερον, ο χαμένος χρόνος. Όταν είμαστε κολλημένοι στην κίνηση, σκεφτόμαστε, μπορεί και υποσυνείδητα, ότι χάνουμε το χρόνο μας. Ότι ο χρόνος αυτός θα μπορούσε να αξιοποιηθεί πιο παραγωγικά, πόσο μάλλον όταν έχουμε συγκεκριμένα καθήκοντα και προθεσμίες. Τρίτον, οι αυξημένες ευθύνες που δεν μπορούν να αντιμετωπιστούν άμεσα. Όσο βρισκόμαστε κολλημένοι στην κίνηση, το μυαλό μας γυρνάει σε όλα αυτά που πρέπει να γίνουν μόλις καταφέρουμε να φτάσουμε στον προορισμό μας. Μπορεί να κάνουμε υποθετικά σενάρια ή υποθετικούς διαλόγους με τους ανθρώπους τους οποίους θα συναντήσουμε όταν φτάσουμε στον προορισμό μας. Ακόμα κι αν τελικά φτάσουμε γέρος στον προορισμό μας και βρούμε εύκολα να παρκάρουμε, όλη αυτή η ανησυχία δημιουργεί μια εσωτερική αναστάτωση. Τέταρτον, ο περιορισμένος χώρος. Όταν βρισκόμαστε κολλημένοι στην κίνηση μέσα σε ένα αυτοκίνητο ή ακόμα και σε ένα μέσο μαζικής μεταφοράς, είναι απολύτως ανθρώπινο να αισθανόμαστε περιορισμένοι και πιεσμένοι. Αυτό είναι λογικό να αυξάνει τη δυσφορία που σχετίζεται με την κίνηση. Και πέμπτον, το φυσιολογικό στρες. Η αυξημένη κυκλοφορία και ο θόρυβος είναι λογικό να αυξάνουν την κορτιζόλη, που είναι η ορμόνη του στρες, με αποτέλεσμα να νιώθουμε στο σώμα μας τα σημάδια του άγχους. Πώς το διαχειριζόμαστε όμως όλο αυτό? Αρχικά πρέπει να βάλουμε στο μυαλό μας ότι όσο ενοχλητική και αν είναι αυτή η κατάσταση, είναι κάτι παροδικό το οποίο δεν μπορεί να μας βλάψει. Κάποιες ιδιαίτερα βοηθητικές πρακτικές είναι η ρύθμιση της αναπνοής, η ακρόαση της αγαπημένης μας χαλαρωτικής μουσικής, όπως και η χρήση εφαρμογών με καθοδηγούμενο διαλογισμό. Φυσικά, αν νιώθουμε ότι κάτι επηρεάζει πολύ έντονα την ψυχολογία μας, ποτέ δεν είναι κακό αν το έχουμε ανάγκη να μιλήσουμε με έναν ειδικό.